Ομολογώ ότι κανένας δεν μου μοιάζει για χιμπατζής, ουρακοτάγκος ή γορίλας. Μια χαρά άνθρωποι είμαστε όλοι. Τώρα πως κάποιοι βλέπουν πρακτικές μαϊμούδων μέσα στο κοινοβούλιο, εγώ δεν μπορώ να το κατανοήσω. Ούτε βλέπω ότι αυτές τις 3 ημέρες που είμαστε εδώ πάρα πολλές ώρες κάνουμε πλάκα. Εάν κάτι βγαίνει από τη συνεδρίαση, είναι μια τραγικότητα. Και η τραγικότητα που προκύπτει είναι από αυτά που έρχονται στο ασφαλιστικό, από τη φτώχεια την οποία δεν αντιμετωπίζουμε, από την φοροκατοχή και όλα αυτά τα δυσμενή στοιχεία τα οποία πλακώνουν την ψυχή και δεν δημιουργούν σίγουρα πλάκα. Εν πάση περιπτώσει, όλοι έχουν δικαίωμα και σε συμπλέγματα και σε αγκυλώσεις του παρελθόντος. Εμείς αυτά τα έχουμε αφήσει πίσω. Και νομίζω ότι κοιτάζοντας το αύριο δεν μπορούμε να μοχλεύουμε το στήρο εχθές. Και βεβαίως θα ήμουν ο τελευταίος που θα μπορούσα να πω καλό λόγο στη Χούντα, για τη Χούντα, γιατί όταν κάποιοι πλούτιζαν προσβάλλοντας το περιβάλλον αυτοί και οι οικογένειές τους, εγώ ήμουν στο ΕΑΤΕΣΑ. Αυτό λοιπόν το καταλάβουν κάποιοι. Τώρα εάν επιμένουν μέσα στην αίθουσα να μιλάνε για ακροδεξιά, να προσέξουν μην την κάνουν δημοφιλή και μας προκύψει καμία ακροδεξιά. Γιατί η δική μου συμμετοχή στο πολιτικό παιχνίδι απέκλεισε την ακροδεξιά. Την έβγαλε εκτός παιδιά στην ακροδεξιά. Αυτό έκανα εγώ. Εάν λοιπόν θέλουν να την κάνουν δημοφιλή, ας την αναφέρουν και να προκύψει αύριο το πρωί. Είμαι εναντίον των άκρων, και της ακροδεξιάς και της ακροαριστεράς. Να το ξεκαθαρίσουμε. Εγώ δεν επέρομαι, ενοχλούμε με το ακροδεξιός. Άλλοι επέρονται με το ακροαριστερός και κάναν και τις ανάλογες τοπογραφικές επιλογές μέσα στην αίθουσα. Είμαι υπέρ του διαλόγου, υπέρ της σύνθεσης και υπέρ της δημοκρατίας. Μπορώ να ακούω και τα πλέον δυσάρεστα. Δεν επιτρέπω στον εαυτό μου όμως να χρησιμοποιεί ύβρις και συκοφαντίες. Και νομίζω ότι πρέπει ο πολιτικός πολιτισμός μας επιτέλους να είναι ανάλογος με αυτόν της Ευρώπης. Έχω υπηρετήσει λιγότερα χρόνια την Ευρώπη από ότι ο κύριος Αλαβάνος, αλλά έχω υπηρετήσει το Εθνικό Κοινοβούλιο περισσότερα από εκείνον. Εάν τολμούσε ευρωβουλευτής, κύριε Πρόεδρε, και έλεγε μαϊμού διαδικασία ή της πλάκας στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, θα τον είχαν πετάξει έξω οι κλητήρες. Εμείς το ανεχόμαστε. Δεν λέω ότι πρέπει να δοθούν τέτοια δικαιώματα στους κλητήρες που υπάρχουν εκεί. Εκεί αν σηκώσεις μία ταμπέλα έρχεται ο κλητήρας και σε βγάζει έξω. Είναι άλλες νοοτροπίες, άλλες πρακτικές, αλλά και άλλος πολιτικός πολιτισμός. Πράγματι, για κάποιες ερωτήσεις που έκανα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο με είπαν ακραίο. Όταν έκανα ερώτηση για τους Έλληνες της Βορείου Ηπείρου, όταν έκανα ερώτηση για τον Οικουμενικό Πατριάρχη, όταν έκανα ερώτηση για τα στρατεύματα κατοχής της Κύπρου, ξέρετε που τις πήρα? Από το αρχείο του κυρίου Αλαβάνου. Τις ίδιες ερωτήσεις έκανα. Για αυτές τις ερωτήσεις λοιπόν εγώ πρέπει να είμαι ακροδεξιός. Επιτέλους, η σοβαρότητα δεν βλάπτει. Έχετε δικαίωμα στην αντιμετωπική σας αντιμετώπιση μέσα στην αίθουσα. Δεν έχετε δικαίωμα όμως στην ύβρη. Δεν έχετε δικαίωμα στη συκοφαντία. Εδώ ήρθαμε για διάλογο. Εδώ ήρθαμε για σύνθεση. Εδώ ήρθαμε να αντιμετωπίσουμε τα μεγάλα προβλήματα που αντιμετωπίζει η χώρα. Δεν ήρθε κανείς εδώ για να πολεμήσει τη χώρα. Ήρθαμε να πολεμήσουμε εναντίον των προβλημάτων που αντιμετωπίζει η χώρα. Και δεν είναι κανένας το προνόμιο. Και ούτε κανείς θέλει να είναι περισσότερο πατριώτης ή λιγότερο πατριώτης. Ούτε κανείς από εμάς διεκδικεί να είναι περισσότερο φίλος των φτωχών ή λιγότερο φίλος των φτωχών. Το τελευταίο που περιμένει από εμάς ο ελληνικός λαός, σε αυτή την κακιαξία στην οποία αναγκασμένος να ζει, είναι να τρογόμαστε και να βρίζει ο ένας τον άλλον. Είναι πολύ εύκολο αυτό. Γίνεται στα παράθυρα της τηλεοράσεως. Εδώ όμως δεν είναι πρωινάδικο. Εδώ είναι η Βουλή των Ελλήνων. Και ας το καταλάβουν καλά κάποιοι. Και πρέπει να έχουμε σεβασμό. Σεβασμό στην άποψη του άλλου. Γιατί αυτό είναι φασισμός. Να αποκρούμε την άποψη του άλλου. Και αν θα ήθελε ο κύριος Αλαβάνος, θα μπορούσε να κάνει σήμερα μια καταγγελία
εναντίον των φασιστοειδών αυτών που εχθές επέδραμαν στην έκθεση του βιβλίου και έκαψαν βιβλία. Εμείς είμαστε εναντίον του κάψιμου του βιβλίου, ό,τι και να γράφουν. Και γι' αυτό και το βιβλίο της κυρίας Ρεπούση είπαμε να αποσυρθεί. Αλλά βεβαίως να έχει το δικαίωμα της διανομής στα βιβλιοπωλεία και να το πάρει όποιος θέλει. Δεν είπαμε να καεί. Άλλοι καίνε βιβλία και αβαντάρονται για αυτό το κάψιμο, για αυτή την οτροπία, τα οποία είναι απογοητευτικά και απαγορευτικά για το 2007. Επιτέλους να κατανοήσουμε ότι υπηρετούμε τη δημοκρατία και μόνο τη δημοκρατία. Ευχαριστούμε τον κύριο Καρατζαφέρη. Ο κύριος Κουβέλης ως κοινοβουλευτικός εκπρόσωπος του. Βορίδης Μαυρουδής. Όχι. Ροντούλης Αστέριος. Όχι. Συνολικά εψήφισαν 300 βουλευτές. Στην κυβέρνηση έδωσαν ψήφο εμπιστοσύνης 152 βουλευτές. Αρνήθηκαν ψήφο 148 βουλευτές. Συνεπώς, η κυβέρνηση έτυχε της ψήφου εμπιστοσύνης της Βουλής, όπως προβλέπουν το άρθρο 84 του Συντάγματος και το άρθρο 141 του Κανονισμού της Βουλής. Με τη συνένεση του Σώματος λύεται η συνεδρίαση.